ξέραν ότι οι προηγούμενοι τους είχαν ενέδρα. Αυτό δεν μπορώ να σου πω. Αυτό που ξέρω ότι έγινε μάχη. Δεδομένο. Ξέρω ότι αυτό το υποψιαστή ήταν λογικό, είναι, αφού σε περίμενα τι. Αυτό που το ερώτημα μας είναι βασικότατο. Εγώ δεν θα έκανα τέτοιο. Πιθανό να βασίστηκαν ότι είχαν στρατό από πίσω φορτηγά με τέτοια. Λοιπόν, είμαστε στις 10 Ιουνίου του 1944. Αυτή είναι η ημερομηνία. Πρωί, στις 6 η ώρα, από τη Λιβαδιά, ξεκινάνε κάτι φορτηγά. Όμως τι συνέβη? Προηγουμένως οι Γερμανοί πάνε στις φυλακές της Λιβαδιάς και ξεντύνουν τους κρατούμενους και παίρνουν τα πολιτικά τους ρούχα, τα οποία τα δίνουν στα SS και δίνονται 2 φορτηγά SS ντυμένοι με πολιτικά για να μοιάζουν με μαυραγορείτες. Όμως τις προηγούμενες μέρες είχαν επιτάξει και 2 φορτηγά λιβαδίτικα. Πιάσανε και 2 οδηγούς λιβαδίτες και τους βάλαν πάνω στα 2 τα φορτηγά, τα οποία θα προπορεύονταν και θα είχαν μέσα τα SS ντυμένους με πολιτικά για να μοιάζουν μαυραγορείτες. Οπότε όλοι αυτοί είναι έτοιμοι τώρα στις 6 ώρα το πρωί, καθώς και άλλα 5 φορτηγά αυτοκίνητα στρατιωτικά, τα οποία είναι μέσα. Ξέρετε, με το μουσαμά και αυτά, μέσα με Γερμανούς στρατιώτες. Όλοι αυτοί ξεκινάνε να έρθουν προς το δίστομο. Ήρθανε πάρει πληροφορίες ότι στην περιοχή αυτή υπάρχουν αντάρτες, στην περιοχή αυτή, εδώ είναι ο Ηλικώνας και πίσω από εκεί είναι το χωριό το Κυριάκη. Το Ζηρίκι είναι εκεί πέρα μέσα, πιο μέσα. Και ήτανε οι αντάρτες, ήρθαν εδώ να δουν τι γίνεται, αλλά να τσικολογήσουν κιόλας, να πάρουν πράγματα. Καθώς ξεκινάνε, φεύγουν αυτοί, τα 2 αυτοκίνητα και τα 5, ξεκινάνε και έρχονται. Προπορεύονταν αυτά τα 2, ό,τι έβρισκαν στο δρόμο το πυροβολούσαν. Γιατί εκεί κάτω είναι τα διστομήτικα μπέλια. Οι άνθρωποι πηγαίνανε και στα χωράφια, κάναν δουλειές. Αλλά όποιον βλέπω, μπαμ, πάρτιν. Και παράλληλα πιάσανε και 12 ομήρους, τους οποίους τους φέρανε στο δίστομο. Όλοι αυτοί φτάνουν εκεί που λέμε στο δρόμο, Αράχοβα δίστομο, δεν έχει, πού έστριψαμε, δεν έστριψαμε. Λοιπόν, τα 2 τα πρώτα προπορεύονται, φεύγουν ευθεία, τα άλλα μπαίνουν μέσα στο δίστομο. Καθώς προπορεύονται τα 2 τα πρώτα, αυτά με τα πολιτικά, συναντάνε μια φάλαγγα από 60 αυτοκίνητα. Αυτές τώρα, η αφήγησή μου ουσιαστικά βασίζεται κυρίως στα γραφτά ενός μαχητή που πήρε μέρος στα γεγονότα. Ήτανε του μαχητής του 11ου Λόκου και πήρε μάχη και σε εκείνη εκεί πέρα που πήγαμε και στη μάχη εδώ πέρα. Και αυτός που τα έζησε τα περιγράφει όπως τα έζησε. Κυρίως βασίζεται σε αυτόν της αφηγής. Λοιπόν, και στα άλλα που βρήκαμε. Ήταν 60 αυτοκίνητα, κατέβαιναν από την Αράχοβα, γεμάτα στρατό. Κατέβαιναν. Έρχονται τα πρώτα 30 προχωράνε μπροστά, μπαίνουν αυτά στη μέση και έρχονται και τα άλλα 30. Όλοι μαζί τώρα έρχονται μέσα στο δίστομο, στην πλατεία, εκεί πέρα στην πλατεία. Ο κόσμος που τους είδε τρόμαξε. Σου λέει τι γίνεται, το στρατός, παρόλο που έγραφε υπήρχε, σύμφωνα με τη μαρτυρία, αυτό είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο που έχει γράψει και τη σφαγή του Διστόμου, ένας ιστορικός Λιβαδίτης, ο Λάπας. Ο Λάπας, ένας που έχει γράψει βιβλίο μόνο για τη σφαγή του Διστόμου. Και αναφέρει και έχει και τα γραπτά του νομάρχη της εποχής εκείνης. Και έχει αναφορά του λαϊκού στρατού,
του 11ου λόγου και έχει και άλλα πράγματα. Δηλαδή μπαίνουν όλοι αυτοί μέσα και όχι, ήθελα να πω ότι το δίστομο δεν ήταν και κανένα χωριό ανταρτοχώρι, είχε και πολλούς που τα φτιάχνανε με αυτούς, με τους Γερμανούς. Δεν ήταν κάτι. Γι' αυτό έγραφε, λέει, είχε τέτοια, έλεγε ο νομάρχης της εποχής εκείνης, ο κατοχικός, ότι υπήρχε ταμπέλα έξω που έγραφε το χωριό αυτό είναι εθνικόφρον και πρέπει να είναι καθαρό και αυτά τα πράγματα. Και απορούσε γιατί έγινε η σφαγή μέσα στο δίστομο, αφού ήταν, ας πούμε, εθνικόφρονες. Λοιπόν, μπαίνουν αυτοί μέσα στην πλατεία, πάνε στον παπά, στο σπίτι ο παπάς, πάνε και στον πρόεδρο του χωριού και σε αυτός και τους ρωτάνε, έχει αντάρτες εδώ πέρα? Άτακτους τους έλεγαν, έτσι έλεγαν τους αντάρτες, άτακτους. Έχει αντάρτες. Αυτοί λένε έχει, λέει προς τα εκεί, προς τα βουνά, εδώ μέσα, λέει δεν έχουν. Οι διστομίτες για τους καλοπιάσουν, δεν μας κάνουν τίποτα και κυρίως αυτοί οι καημένοι από τις 12 της οικογένειας να μην τους πειράξαν γιατί τους είχαν ομήρους, τους έφεραν και φαγητά και κρασιά και τσίπουρα και το ένα και το άλλο για να τους καλοπιάσουν. Αυτοί τίποτα, οι Γερμανοί δεν καλοπιάνονταν, ρίχνανε και τουφεκές, κλέβανε κιόλας, το ρίξανε στο πλάτσικο. Συνάμα, για τις 11 η ώρα το πρωί, δυο αυτοκίνητα αυτά με τα πολιτικά και είχαν μαζί τους και ένα λοχαγό, τον SS, τον Τέο, αυτός. Ξεκινάνε από εδώ. Αυτός είναι ο δρόμος του Χριστού. Αλλά αυτός είναι ο καινούριος, εκείνος ο παλιός, που είναι από την αριστερή μεριά. Και όπως μας έδειξε το ακριβές σημείο ο προηγούμενος κύριος και στις τέτοιες, δόθηκε μάχη. Τι είχε συμβεί εκεί πέρα, σε εκείνο το μέρος τι είχε συμβεί? Ο 11ος λόγος του Ελλάς, ο οποίος είχε έδρα του Κυριάκη, ερχόμενος σε επαφή με την οργάνωση του ΕΑΜ του Στηρίου, τους είπανε θα κατεβούν το αντάρτικο τμήμα και ελάτε εδώ πέρα. Θέλουμε πλήσιμο, θέλουμε ράψιμο, θέλουμε τσαγκάριδες για τα παπούτσια μας, θέλουμε επιμελητεία δηλαδή, θέλουν αυτά τα πράγματα. Κατέβηκε πρωί, τις πρωινές ώρες δηλαδή, τις πρωινές ώρες, κατεβαίνει ο λόγος, ο 11ος λόγος πάλι που έδωσε εκείνη τη μάχη, κατεβαίνει σε εκείνο το μέρος. Εκεί πέρα που μας έδειξε ο άλλος. Ήταν να πάει να στρατοπεδεύσει στον Άγιο Παντελεήμονα που βρίσκονταν πίσω. Αλλά αυτό ήταν το μέρος πιο μακριά και διάλεξαν να στρατοπεδεύσουν τελικά εδώ πέρα, σε αυτό το μέρος που έχει το κλεισάκι. Πήγε ο επιλοχίας του Λαϊκού Στρατού, ο Βασιμάκης πήγε στο Στήρι, ήρθε με 5-6 γυναίκες και με 3-4 άντρες, οι οποίοι ήταν τσαγκάριδες αυτοί. Μπήκαν τα καζάνια, ετοιμάζαν για φαγητά τις φακές, 11 η ώρα που είχε φτάσει και τα λοιπά. Όλα ήταν μια χαρά. Όμως τι έγινε, πιο μπροστά ο λοχαγός του τμήματος έδωσε διαταγή, αν συμβεί κάτι, θα πιάσετε εκείνες τις θέσεις και όλο κατά μήκος του δρόμου που βλέπετε από πάνω μέχρι κάτω, από την αριστερή μεριά θα πάτε, είχε χαντάκια τότε μέσα, θα πάτε και θα χωθείτε εκεί πέρα μέσα σε ώρα μάχης, γιατί είναι ανοιχτό το μέρος, βλέπετε που είναι ανοιχτό το μέρος, και θα κρυφτείτε εκεί πέρα μέσα και μόλις εγώ χτυπήσω μια ντοφεκιά, μια πιστολιά, όταν θα ρίξω τότε βαράτε τους. Οι δικοί μας είχαν 2 πολυβόλα, ένα Fiat και ένα Brent πολυβόλο, καθώς και όπλο πολυβόλα. Λέει ο λοχαγός, αν θα συμβεί κάτι, εσύ τον καλύτερο σκοπευτή που είχανε, θα το χτυπήσεις πάνω στον Παμπρίζ. Χτυπώντας και εξουδετερώνοντας τον οδηγό, θα σταματούσε η φάλαγγα.
και μετά που σε βαράει και που σε πονάει. Πήρανε τις διαταγές, βάλανε και ένα σύνδεσμο στο ύψωμα, ο οποίος θα αναφέρει τα γεγονότα για να έχει ορατότητα και πράγματι, όταν κατά τις 11 η ώρα ξεκίνησαν αυτοί και έφτασαν εκεί πέρα μέσα με τα φορτηγά, δίνει το σύνθημα ο σύνδεσμος ότι οι Γερμανοί κατευθείαν οι δικοί μας πιάνουν θέσεις κατά μήκος, στείνουν τα πολυβόλα, κτελεί τη διαταγή ο οπλοπολυβολητής και του ρίχνει το αλνού. Σταματάει η φάλαγγα. Με το που σταματάει τη φάλαγγα αρχίζουν και οι ρηπές πάνω στα καμιόνια. Και λέει ήταν ένα δράμα, ήταν ένα θέαμα, λέει, αποκρουστικό. Πέφταν αυτοί επάνω στα τέτοια, πώς τα λένε, που είχαν τα φορτηγά. Όσοι προλάβαιναν, άλλοι δεν προλάβαιναν και τους διαλύσανε τους Γερμανούς. Είχαν εκεί πέρα 40 με 50 θύματα. Εμείς είχαμε έναν τραυματία, ο οποίος στη συνέχεια υπέκυψε στα τραύματά του. Ένα θύμα και αυτό τραυματίας. Αυτοί εδώ, οι Γερμανοί, με το τελευταίο φορτηγό κάνουν αναστροφή και γυρνάνε στο χωριό, παίρνοντας μαζί και τον Τέο, ο οποίος ήταν ελαβωμένος βαριά ο Τέο και ξεψύχησε εδώ πέρα στο δίστομο, ο λοχαγός αυτός στον ΕΣΕΣ. Και γυρνάνε πίσω και δίνουν το μαντάτο. Οπότε αρχίζει μετά, σαν όπως τα περιγράφουν, σαν άγρια θηρία, πέσανε και δεν λογαριάζανε τίποτα, σκοτώνανε όποιον βρίσκανε. Υπάρχουν στο σπίτι τον παπά, τον καθαρίσαν, τον πρόεδρο, όλους καθαρίσαν. Βιάσανε νέες κοπέλες, υπάρχουν και αναφορές, δηλαδή στο βιβλίο του Λάπα αναφέρεται ότι στραβούσαν από εδώ το μαχαίρι και τις ξέσκιζαν προς τα πάνω, γι' αυτό μιλάει και έγκυες και για έμβρια και τα λοιπά, δηλαδή τέτοια βαρβαρότητα, περίγραπτη βαρβαρότητα περιγράφεται σε αυτό το βιβλίο από τους Γερμανούς. Και έχουμε εξελίσσεται αυτή η καταστροφή στο χωριό. Συνάμα δεν κυκλοφοράει τίποτα. Άλογα, σκυλιά, άνθρωποι, ό,τι ζωντανό υπήρχε σκοτώνονταν. Δεν υπήρχε μόνο σκοτωμός, αίμα και τα λοιπά. Περνάει η πρώτη μέρα, ακόμη και τη δεύτερη μέρα, είδε, όπως γράφει ο νομάρχης, έστειλε γιατροί, δεν θέλησε να έρθει κανένας γιατρός. Τους είχαν επιτάξει τους γιατρούς να έρθουν εδώ για τους τραυματίες και κανένας γιατρός δεν πήγε. Γιατί φοβόταν, σου λέει, πέφτουμε εμείς, μας θερίζουν και εμάς και δεν πήγε κανένας. Κανένας γιατρός δεν πήγε. Μετά την τρίτη μέρα μπήκανε μέσα και πήρανε ανθρώπους και τους θάψανε. Αυτό με δύο λογάκια είναι πώς εξελίχθηκαν εδώ τα γεγονότα. Αυτοί ήρθανε με σκοπό να πλατσικολογήσουν και άμα έβρισκαν και κανέναν αντάρτη να το σκότωναν. Αυτός ήταν, γι' αυτό το σκοπό ήρθαν εδώ πέρα. Δεν ήταν ότι ήρθαν να πιάσουν κανένα διστομίτη, γιατί οι δρομιστές ήταν νομιμόφρονες. Κατάλαβες, δεν είχαν σκοπό. Γι' αυτό απορούσαν και μετά γιατί να σκοτωθούν οι διστομίτες και γιατί να κάνουν. Αλλά εξελίχθηκαν τα πράγματα με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή ο Ελλάς εκεί πέρα ήταν τυχαία, συνέπεσε να ήταν εκεί πέρα. Γιατί κατεβήκαν, όπως είπα, για την επιμελητία. Το χωριό είναι πίσω από εκείνο το λοφάκι. Τόσο κοντά είναι, το στήρι δηλαδή. Και είναι και ο Άγιος Λουκάς, όποιος θέλει να πάει να προσευχηθεί, είναι και η εκκλησία του Αγίου Λουκά. Εμείς πάμε τακτικά. Άλλο από εδώ για τη μάχη δεν έχω να πω. Μια φορά πριν εντάξει. Λοιπόν, αυτά για αυτό το μέρος και αυτά τα γεγονότα. Και η Ισραηλία όλα αυτά γίνανε σε αντίπεινα. Ναι, μετά σε αντίπεινα. Στην αρχή όμως, όταν ήρθανε, ρίχνανε, σκοτώσανε αυτούς, τους σκοτώσανε στον δρόμο. Γι' αυτό είχε κλεισάκια. Στον δρόμο σκοτώσανε καμιά δεκαριά ανθρώπους. Μετά τους 12 που πιάσαν, τους πήγαν στο σχολείο.
είναι το σχολείο. Και τους εκτέλεσαν εκεί πέρα. Και εκτελούσαν. Οι αντάρτες όταν πήραν θέση δεν είναι όταν είδαν τα αυτοκίνητα. Δεν είναι, πήραν θέσεις όχι όταν είδαν τα αυτοκίνητα, αλλά όταν άκουσαν τους πυροβολισμούς μέσα στο δίστομο. Τότε πιάσανε θέσεις. Κατάλαβες. Δεν ήταν. Και μετά δεν είδαν και τα αυτοκίνητα. Αλλά ακούγονταν πυροβολισμοί εδώ πέρα. Και τους 12 ομήρους τους εκτέλεσαν. Για καλή τους τύχη όμως τους διστομίτες, για καλή τύχη τι συνέβη. Ενώ πιάσαν όλα τα περάσματα οι Γερμανοί και τα άκλεισαν, άφησαν αφύλακτο το δρόμο αυτόν που ήρθαμε. Εμείς από πού ήρθαμε? Από το κέντρο Αιγαίας, από πάνω, από αυτό το δρόμο. Τον άφησαν αφύλακτο. Και το μισό χωριό μπόρεσε και έφυγε και γλίτωσε πηγαίνοντας στην παραλία της Τόπου, προς τα κάτω. Από εκεί δηλαδή σώθηκε το μισό το χωριό και πάνω σώθηκε. Κατάλαβες, στάθηκαν τυχεροί αυτοί που πήγαν από εκεί. Τα άλλα μέρη μπροστά, από τα πλάγια από εδώ ήταν όλα πιασμένα. Και έτσι εξελίχθηκαν αυτά τα πράγματα. Δεν έχω νομίζω. Και θα πάμε επειδή στον δρόμο μας υπάρχει ένα μικρό μνημείο στη θέση Βίρβα. Θα ξέρετε και ο Θανάσης γιατί καθάρισαμε το μνημείο εκεί πέρα. Αυτό τι έγινε, ήταν ένας που το λέγανε, ένας οικογενειάρχης που το λέγανε Γαβρίλη. Αυτός εδώ πέρα την προηγούμενη μέρα ήταν στη Λιβαδιά. Στη Λιβαδιά. Και όταν ήρθε μετά το χαλασμό, πάει παίρνει την οικογένειά του, λέει άντε να τη σώσω. Και ήθελε να την πάει στη Δάβυλα. Αλλά πηγαίνοντας προς τη Δάβυλα, και αυτός και μερικοί άλλοι, τα πέφτουν πάνω στους Γερμανούς. Οι Γερμανοί πάνω και τους εκτελούν σε εκείνη τη θέση όπου υπάρχει το μνημείο. Θα σταματήσουμε και σε αυτό το μνημείο, καθώς πηγαίνουμε στο μνημείο αυτό.